Χαίρετε και πάλι, εδώ μέσα από τον πανέμορφο κήπο μας. Σήμερα έχουμε κόψει για σας αυτά τα πολύ ωραία σίκα, τα οποία και θα τα πλένουμε σωστά και με τη χρήση πάντα του Zeolite Clean. Θα κόψουμε ακόμα ένα για σας από εδώ, από την όμορφη σικιά μας. Κοιτάξτε τι ωραία σίκα. Και πάμε τώρα να δείξουμε το πώς θα τα πλένουμε όμορφα και ωραία για εσάς. Και είμαστε εδώ, πάντα με την, όπως σας είπα, με τη βοήθεια του Zeolite Clean, το καινοτόμο σκεύασμα που περιέχει ζεόλιθο, μαστίχα, χύβα, σαπονίνια, αποξεραμένα φρούτα και λεμόνι. Δεν είναι τίποτα, πάρα πολύ απλό στη χρήση. Κοιτάξτε πώς το χρησιμοποιούμε. Ανοίγουμε την ασφάλεια πρώτα και ψεκάζουμε 1-2 φορές. Λίγο αυτό εδώ, ανακατεύουμε καλά, ψεκάζουμε πάνω στα σίκα, ανοίγουμε το νερό και πολύ γρήγορα έτσι και με απλές κινήσεις απομακρύνουμε το οτιδήποτε είναι πάνω τους και δεν φαίνεται στο γυμνό μάτι. Τέλεια. Και τώρα εδώ θα δοκιμάσουμε ένα σίκο για εσάς. Θα το ανοίξουμε αυτό. Κοιτάξτε τώρα πόσο λαμπερό έχει γίνει, πόσο εύκολα ξεφλουδίζεται. Στην υγειά σας. Στην επόμενο βίντεο που θα ετοιμάσουμε για εσάς θα έχουμε και άλλα πρωτότυπα και πολύ ωραία φανταστικά φρούτα που μας δίνει εδώ ο κήπος μας. Να είστε καλά.